θα ξεκινήσουμε με τα πράγματα που είναι για την αναπαραγωγή των πουλιών φέτος, με αυτά που θα κάνω ας πούμε. Επειδή δεν ήταν αρκετά, για αρχή πήρα αυτό εδώ το σιδερένιο. Κρεμιέται έτσι, είναι για τις κλούβες άμα έχεις που δεν μπαίνουν οι φωλιές εύκολα. Κρεμιέται έτσι εδώ και μπαίνει μέσα η φωλιά για να είναι πιο εύκολο, για να μην μπορείς να πρέπει να τη δέσεις με κάποιο σκοινί ή κάτι τέτοιο. Μετά πήρα δύο φωλιές γιατί φέτος πιστεύω δεν θα μου φτάσουν, έχω ήδη άλλες δύο, οπότε πήρα δύο τέτοιες. Να πως λειτουργεί το σιδερένιο. Μετά έγινε κάτι αστείο, γιατί ας πούμε ήταν και έλεγε για αυτά που είναι για τα πουλιά όταν γεννάνε να τους τα αλλάζεις άμα είναι κάποιο κλούβιο ή κάτι τέτοιο, για να μην φοβηθεί το πουλί με κάποιο τρόπο ότι του πήρες αυγό. Στην παραγγελία έλεγε 10, αλλά μου έστειλαν μόνο ένα και κάπου εδώ θα βάλω μια φωτογραφία. Πάμε παρακάτω, εντάξει. Το επόμενο πιο σημαντικό, πήρα δαχτυλίδια για τα πουλιά. Έχουν και αριθμούς πάνω. Και μετά συνεχίζουμε σε άλλα πιο απλά πράγματα. Πήρα αυτά τα ξυλάκια. Δεν ξέρω πόσα είναι στο σύνολο, θα το δω τώρα. Νομίζω 10. Πρώτα τελευταία πράγματα είναι αυτές οι 4 ποτίστρες. Είναι 200 ml κάθε μία, αν δεν κάνω λάθος. Και τελευταία πράγματα είναι αυτές τα ίστρες που απλά τις βάζεις έτσι στο κλουβί και μπορείς να ρίχνεις από πάνω το φαγητό χωρίς να χρειάζεται να το βγάζεις. Ας πούμε θα είναι πιο εύκολο για μένα που έχω 3 και 4 πουλιά σε κάθε κλουβί που χρειάζεται να αλλάζω συνέχεια φαγητό, θα είναι πιο εύκολο. Αυτό ήταν το βίντεο. Το μόνο που ας πούμε με ενόχλησε λίγο σε αυτό το βίντεο ήταν το ότι ας πούμε στη φόρμα παραγγελίας έλεγε ότι είναι 10 τεμάχια, ενώ μου ήρθε μόνο ένα. Θα το ψάξω και θα δω αν έχω κάνει λάθος. Και το δεύτερο ήταν ότι αυτό εδώ έχει σπάσει, έχει ξεκολλήσει, δεν ξέρω. Πάντως και πάλι θα την κάνω τη δουλειά του, γιατί νομίζω έτσι ήταν στη φωτογραφία, για να χωράει καλύτερα τις φωλιές τις πιο μεγάλες. Αυτά ήταν όλα. Ελπίζω να σας άρεσε, ήταν κάτι διαφορετικό που δεν το έχω ξανακάνει. Σύνολο όλα αυτά μαζί με τη μεταφορά και την αντικαταβολή ήταν 14 ευρώ. Αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε ένα like, μια εγγραφή και ένα σχόλιο.